Τι διάολο, Υπουργείο είμαστε. Ναι. Σενιόρα Σούλα, ο Χωσέ είμαι. Πού είσαι, βρε, το ξέρεις ότι σε ψάχνουν. Χαίστηκα. Σενιόρα Σούλα, με κούρεψαν. Καλά σε έκαναν. Σενιόρα Σούλα, θα φύγω από το στρατό. Και που κάθεσαι, όλο έξω είσαι. Δεν περνάω καθόλου καλά. Με κούρεψαν και όλη μέρα σφουγγανίζω. Τι να κάνουμε, αυτά έχει εκπαίδευση. Τι εκπαίδευση? Εγώ εδώ έπρεπε να έρθω για να μάθω να σφουγγανίζω. Πριν δεν ήξερα. Θα έλεγα τώρα. Γιατί δεν με μαθαίνουν για τα όπλα? Άμα έρθουν οι Τούρκοι, τι θα κάνω? Θα τους ρίξω κλωρίνα? Αυτό έλειπε, να σου δώσουν και όπλο. Τέλος πάντων, λοιπόν, πήγαινε σήμερα πίσω και θα δω τι θα κάνω. Θα μιλήσω εγώ στο λοχαγό. Άντε, γεια. Μέσα σ' όλα έχω και αυτόν, κατάλαβες. Σενιόρα Σούλα! Μη χειρότερα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Τι στο χάμο, δεν θα ερχόμουνα? Αλίμονο, να στεριώσει το ζευγάρι. Εδώ λέω να πετάξω εσένα τη για ρύζι. Ρύζι πετάτε εσείς? Ναι, γιατί εσείς τι πετάτε? Εμείς πετάμε. Άσε καλύτερα. Δεν θέλω να μάθω, θα συγχυστώ. Θα μου πεις ότι πετάτε πατατάκια. Ρύζι πετάμε κι εμείς. Πάλι καλά. Σενιόρα Σούλα, είδες πως με κούρεψαν? Καλός είσαι. Δεν είμαι καλός, Σενιόρα Σούλα. Έτσι κοκομπάγες που έχουμε στο μαχασί είμαι. Και δεν περνάω καθόλου καλά. Πάρε τηλέφωνο το χολαργό να του το πεις. Δεν θέλω να ξαναπάω. Έλα, σταμάτα. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Πιστεύω αυτά με τις προηγούμενες ζωές. Πήγα με την κυρία Μπία σε μια υπνοτίστρια και με έστειλε πολλά χρόνια πίσω. Και ήμουνα ένας υπότης, ερωτευμένος με μια βασίλισσα. Και ήταν και μεγαλύτερη μου. Φοβερό! Και σε ένα πόλεμο, όταν μπήκαν τα ξένα στρατεύματα στο παλάτι, πάνω που κάποιος πήγε να σκοτώσει τη βασίλισσα με το ξύφος του, εγώ μπήκα στη μέση. Και έχασα τη ζωή μου για χάρη της. Απίστευτο! Σίση! Να πάμε κι εμείς για να μας πει τι ήμασταν. Εσύ με τη φωνή που έχεις κουνούπι θα ήσουν σίγουρα. Και εσύ? Ταμπλέτα. Εγώ είμαι σίγουρο ότι σε όλες τις ζωές είχα μαλλιά και τώρα σε αυτή δεν έχω. Έλα ρε μωρό, ωραίος είσαι. Δεν είμαι. Καλά εντάξει δεν είσαι, αλλά εγώ σ' αγαπάω και έτσι. Αλήθεια? Αλήθεια. Κάτσε λίγο τώρα έτσι.